Την άλλη φορά λέμε. Σε περίπτωση που. Σε καλέσαμε σήμερα εδώ γιατί έχουμε να μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο απασχολεί χρόνια και χρόνια. Και πανέρχεται. Στην εκπομπή μια προαιώνια κόντρα για τις σχέσεις με διαφορά ηλικία. Που πάντα ευνοεί τους άντρες. Δηλαδή, αν ο άντρας έχει αφήσει και τις γυναίκες. Α, βέβαια, έχει αφήσει και τις γυναίκες. Έχει αφήσει και τις γυναίκες. Χαλάρωσε, ευνοεί και τις γυναίκες. Αυτά δεν ήθελα. Ναι, λοιπόν, αυτό το πράγμα έχει διαφορά ηλικίας 15 χρόνια και λέω, επιμένω εγώ βέβαια, ότι αν το έχει αυτό ο άντρας, είναι λίγο πιο μαλακά τα πράγματα. Αν τώρα μια κυρία 45άρα πάει με έναν 30άρι. Έχεις δει την Ντέμι Μουρ πώς έχει γίνει τώρα τελευταία? Πιο ωραία από τον Άστον Κάτσον. Έτσι, μπράβο. Εντάξει, άμα πέσει νάρκωση στο ζευγάρι και κάποιος γίνει νεότερος, δεν έχει να κάνει, εντάξει. Εγώ κοίταξε, βαμπυράκι, παίρνει. Βαμπυρούλα, η γνωστή βαμπυρούλα. Πουρουφάει. Εγώ συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που λες, ότι πραγματικά οι σχέσεις με διαφορά ηλικίας δεν θα πρέπει να ψάχνονται στην διαφορά ηλικίας, αλλά στο αν ταιριάζουν δύο άνθρωποι. Ναι, αλλά παίζει ρε παιδιά ρόλο. Έχει άλλες, δηλαδή, άλλες εικόνες έχει ο ένας. Αλλά δεν μας πέφτει λόγος στο τι πώς τα βρίσκουν. Αυτό μπορούμε να πούμε ότι σαφώς παίζει, γιατί είναι οι δύο μεγάλες διαφορές, είναι τελείως διαφορετικές γενιές. Έτσι. Άλλα βίωσε σαν έφηβος ο ένας, άλλα ο άλλος. Δηλαδή, εγώ είμαι τώρα 30, ο 20άρης ή η 20άρα είναι τελείως διαφορετικό. Άλλος κόσμος. Άλλη γενιά. Άλλο πράγμα όμως. Οπότε σκέψου, για μια γυναίκα ή έναν άντρα που είναι στα 45 και αποφασίζει να κάνει σχέση με έναν ή μια 30άρα, έχει διαφορά. Αυτό δεν το θεωρούν πια. Ούτε εγώ το πιστεύω. Γιατί στεριώνουν αυτά. Γιατί έχω δει πολλές σχέσεις γυναικών, και να το πιστοποιήσουν εδώ και η παρέα. Πολλές σχέσεις γυναικών που να είναι 32 και να έχει σχέση με κάποιον 35 ή 37 και να υπάρχει απόλυτη ασθενοησία. Και έχω δει και σχέση 32χρονης, ας πούμε, με 48χρονο. Με 23χρονο. Το πήγε έτσι, ναι, μπράβο. Και πώς περνάνε αυτοί? Τέλεια. Σε αυτές εγώ λίγο διαφωνώ. Σε αυτές διαφωνώ. Γιατί? Παιδιά, όταν είναι οι γυναίκες πολύ μεγαλύτερες. Όταν, μα 23 χρονών τώρα είναι πολύ μικρός ο άντρας. Είναι πολύ μικρός. 23χρονο όμως με 35χρονο μια χαρά. Και τις τα λέω στα γαλλικά, στην ελληνική ταινία. 23χρονη με 45χρονο. Όχι 45χρονο, μέχρι 35. Έτσι 12-13 εκεί είναι καλό. 35 η γυναίκα, 23 ο άντρας. Όχι. Ο άντρας είναι ανώριμος σε αυτήν την ηλικία. Αυτή η τσίχλα, ο άντρας είναι ανώριμος και είστε όλες γενιάστε με μια ωριμότητα. Ότι γενιάστε με το σερτιφικά. Τώρα δεν αντιρρήμαστε, τώρα δεν αντιρρήμαστε. Το αντικειμενικό ποιος το λέει? Οι σαραντάριδες είναι όριμοι. Α, ναι, οι έρευνες, εντάξει. Μια ερώτηση, οι σαραντάριδες είναι όριμοι? Πολύ, πολύ. Γιατί είχα ένα πρόβλημα. Νομίζω. Σε σχέση με έναν 20χρονο θεωρώ ότι είναι λίγο περισσότερο. Δεν συμφωνώ, παιδιά. Θεωρώ ότι στην εποχή μας έχουμε. Πολύ λίγο, δηλαδή μιλάμε για μια γουρνότριχα. Θεωρώ ότι η εποχή μας έχει τους περισσότερους σαραντάριδες σε νευρική κρίση. Εντελώς. Δεν το συζητώ. Αυτό που ξεκινάνε. Γυμναστήρια. Βάφουν μαλλιά. Γιατί εσείς τι κάνετε ρε παιδιά όταν μεγαλώσετε? Το ίδιο. Κάνετε γυμναστήριο. Βάζετε βούτο, βάζετε αυτό, βάζετε παντού. Είδες την Νικόλ Κίτμαν, πώς έγινε, μάσκα. Και τώρα αυτό είναι δηλαδή ωραίο που την βλέπεις την άλλη και λες τώρα στεναχωριέται, χαίρεται, λυπάται, δεν καταλαβαίνεις τι αισθάνεται. Το ίδιο. Δεν υπάρχει επικοινωνία με το ζευγάρι άμα είναι φαγιό. Μπορεί έτσι να αρέσει το σύζυγό της. Μπορεί να μιλήσει, νομίζει και αυτός μια κιθάρα έχει. Δεν είναι καλά στα. Δεν είναι καλά. Πείτε μου. Εγώ θεωρώ πάντως ότι, και επειδή το βλέπω πολύ συχνά, γυναίκες μεγαλύτερες να βρίσκουν μικρότερους συντρόφους. Είναι πολύ πιο. Γιατί οι μικρότερες στην εποχή μας θέλουν σχέση. Με κοιτάς έτσι. Μα θέλω να μου το αναλύσει γιατί είναι σαν δεν ξέρω. Ίσως γιατί θέλουν σχέση, ίσως γιατί οι μεγαλύτεροι αγχώνονται για την επαγγελματική αποκατάσταση. Τα λεφτά. Και κυνηγάνε αυτό. Ενώ 45 δεν την νοιάζει που θα πάρει τον 20διάριο ο οποίος δεν έχει πούτη κεφαλή. Είναι κύριη καριέρα. Ναι, αλλά 45. Όπου θα του δίνει κύριη καριέρα πια. 45. Δεν το ξέρω. Λοιπόν, ο άντρας εξαρτάται από τη γυναίκα, υπάρχει πρόβλημα. Και αν η γυναίκα είναι μεγαλύτερη από έναν άντρα ο οποίος είναι νεότερος στη σχέση, θεωρώ, δεν είναι το σωστό, θεωρώ ότι υπάρχει πρόβλημα αν εξαρτάται από τη γυναίκα. Πάντως να ξέρεις ότι στο Hollywood ειδικά υπάρχουν γυναίκες που περνάνε τους συζύγους τους 25 χρόνια και πάνω. Αγάπη μας, είπα στο Hollywood. Εδώ πέρα γύρω μας συμβαίνουν. Λοιπόν, και για να τα δει και εγώ, κάποια ζευγάρια από την ελληνική πραγματικότητα με διαφορά ηλικίας, άλλα συζητήθηκαν πολύ, άλλα λιγότερο, άλλα είναι καλά, άλλα πολλά σχολιάστηκαν πολύ. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι εκεί που αρχίζει, αυτό που βλέπω δηλαδή μέσα στο γραφείο μου, εκεί που αρχίζει το πρόβλημα είναι όταν
ο νέος φτάσει στην ηλικία 40-45 και ο μεγαλύτερος, είτε άντρας είτε γυναίκα, έχει φτάσει στα 60. Μεγάλη επιτυχία. Εκεί δηλαδή είναι η κρίση που δεν το σκέπτονται. Και έρχεται όταν είναι. Δεν το σκέπτονται. Όταν ξεκινάς δεν σκέφτεσαι ότι μπορεί να έχει πολλή διάρκεια αυτό, ίσως γι' αυτό τώρα άμα καθίσεις και 20 χρόνια με τον άλλο. Όταν παντρεύονται και κάνουν και παιδιά, εκεί βλέπω ιδίως ό,τι και να είναι. Συνήθως βέβαια γυναίκες έχουν έρθει αυτή τη στιγμή, γιατί δεν ήταν τόσο διαδεδομένο πριν 20 χρόνια στις γυναίκες. Οι γυναίκες που έρχονται πραγματικά είναι σε απόγνωση και απελπισία και κατάθλιψη. Γιατί πρώτον δεν μπορούν να χωρίσουν, γιατί αρχίζει και υπάρχει λύπη και έκτος. Μα δεν είναι ο παππούς σου, ούτε ο μπαμπάς που θα τον λυπηθείς. Είναι ο σύντροφός. Αλλά όταν τον βλέπει. Και ιδίως έχω ακούσει από παιδιά ότι πολλές φορές νιώθανε άσχημα γιατί πηγαίνοντας ο μπαμπάς, το παιδί λέγανε οι συμμαθητές, ο παππούς σου έφερε. Αυτό τραγικό τα παιδιά επίσης. Πολλά παραδείγματα. Δηλαδή, εγώ μιλάω από την πραγματικότητα. Βέβαια. Δεν μου πέφτει λόγος ότι θέλουν ο άνθρωπος και όταν είναι καλά. Βέβαια. Και όταν αυτό που επιθυμεί και επιλέγει ο καθένας. Είναι δικό του θέμα. Εγώ μιλάω πώς μπορεί να δημιουργήσει ένα πρόβλημα. Την ελληνική πραγματικότητα. Πάμε.